Τα Εξάρχεια είναι σαν ένα μεγάλο βιβλίο. Έχει πάρα πολλές σελίδες. Ευχαριστιέσαι να διαβάζεις. Είναι ατελείωτες και γράφονται και ξαναγράφονται. Όπου σελίδες τύχει. Όπου λέξεις, τα συνθήματα ή τα γκραφίτι. Ο παππούς μου μένανε στην Πλάκα και το πήρανε τα Εξάρχεια γιατί ο παπάς μου ήταν φιλάστενος, για τον μπαμπά μου εξοχικό σπίτι. Τότε το πήρανε 1.000 λίρες αυτό το οικόπεδο. Σπίτι, δηλαδή διόροφο σπίτι, τελειωμένο. Και ήταν λίγα σπίτια, 2-3 σπίτια ήταν. Μετά χτίστηκε αυτό, εδώ. Ένας τσιγκούνης ήταν αυτός που το έφτιαξε. Και το χτίσε μόνος του με έναν υπάλληλο που είχε. Και να φανταστείς έκατσε στο σπίτι μας, γιατί δεν έβαλε δικό του τοίχο, κούμπησε πάνω σε εμάς. Θα ήταν ίσως κοινότοπο να πω ότι η καρδιά της Ελλάδας χτυπάει στα Εξάρχεια. Γι' αυτό πάω κατευθείαν στη λαϊκή αγορά της Καλλιδρομείου, που πιστεύω ότι είναι η ωραιότερη λαϊκή, τουλάχιστον της Αθήνας. Υπάρχει ένα μοσαϊκό ανθρώπων, πολλοί από αυτούς είναι εσωτερικοί μετανάστες, άλλοι οι περισσότεροι μετανάστες από τα Βαλκάνια και ούτω καθεξής. Ξέραν ακόμα και κάποιος που δεν είχε άμεση επαφή με το χώρο των αναρχικών κτλ. Κατεβαίνοντας από το χωριό του, από τον Ψιλορίτη, είτε από το τάδε χωριό της Κοζάνης, ερχόμενος στην Αθήνα, να έρθει κατευθείαν στα Εξάρχεια για να βρει τους αναρχικούς, για να βρει την τάδε αριστερίστικη οργάνωση, αριστερή οργάνωση κτλ. Την οποία την άκουγε, την είχε δει, είχε βρει ένα περιοδικό της κάπου, μια προκήρυξη κτλ. Στο Ηράκλειο ή στη Λάρισα. Και να έρθει ψάχνοντας τα Εξάρχεια για να τους βρει, για να βρει αυτούς που τον ενδιαφέραν. Χαλκίδα, Πάντιο, Εξάρχεια. Με έφερε εδώ η σχολή βασικά, γιατί εδώ ήταν όλα τα βιβλιοπωλεία. Η μουσική, σαν παιδί της επαρχίας. Εδώ βρήκα όλη την underground σκηνή που μας έλειπε. Θα μπορούσε το Εξάρχειο να ήταν ένα πολύ μορφωμένο παιδί, σκεπτόμενο. Θα μπορούσε να ήταν ένα άγριο παιδί, σκληρό, ατίθασο. Πιο πολύ όμως νομίζω ότι θα ήταν ένα μείγμα αυτών των δύο. Το Εξάρχειο, για μένα τουλάχιστον, είναι ένα καλλιεργημένο άτομο, επαναστατημένο. Πρωτοέμεινα το 2005 στα 22 μου και σε αυτό το σπίτι μπήκαμε τη Δευτέρα, αμέσως μετά το Σαββατοκύριακο, τα γεγονότα του Δεκέμβρη του 2008. Έξω εξέγερση, θρήνος, μέσα κουβάλιμα. Ήταν επιλογή. Το σπίτι το είχαμε κλείσει ήδη. Είπαμε με τα παιδιά, θα πάμε, όσο δύσκολο κι αν είναι, η ζωή πρέπει να συνεχιστεί. Τα Εξάρχεια υπήρξαν έτσι στο επίκεντρο συναντήσεων διαφόρων ανθρώπων με κοινές αντιλήψεις.
και λόγω της συγκέντρωσης των πανεπιστημίων που ήταν γύρω από τα Εξάρχεια, πολυτεχνία, νομική, χημείο, φυσικο-μαθηματικό κτλ. Και παιδιά, πολλά παιδιά είχαμε στα Εξάρχεια. Στο μουσείο, στο πλατεία, διαρκώς ήταν παιδαρέλια πολύ. Και φοιτητές σε δωμάτια, είχαμε πολλά παιδιά, πάντα. Ήταν και άφραγγοι περισσότεροι. Ήταν από χωριά, ήταν φτωχά τα παιδιά. Δεν είχαν λεφτά πολλά. Δεν είναι τυχαίο καθόλου, νομίζω, ότι στα Εξάρχεια έχουν συγκεντρωθεί τα περισσότερα βιβλιοπωλεία, οι περισσότεροι εκδοτικοί οίκοι και τα περισσότερα τυπογραφεία, καθότι ήταν ο πυρήνας της φοιτητικής ζωής. Ο τείχος ουσιαστικά αποτελεί ένα όριο. Είναι ιδιωτικό, μα συνάμα δημόσιο. Ιδιωτικό γιατί είναι θεσμοθετημένο ιδιωτικό, αλλά δημόσιο γιατί επιβάλλεται στο δημόσιο περιπατητή. Τα Εξάρχεια είναι σαν ένα μεγάλο παλίμψιστο κείμενο. Μπορεί κανείς να διαβάσει την ιστορία, την νεότερη ιστορία της Ελλάδας, κυρίως από την κατοχή μέχρι τις μέρες μας, μπορεί να τη διαβάσει σαν ένα παλίμψιστο κείμενο. Τα Εξάρχεια όμως είναι κείμενο πλατιά γραμμένο πάνω στους στίχους της. Είναι και γι' αυτό κείμενο παλίμψιστο. Αυτή η εκρηκτική συνύπαρξη και ο οργασμός συνθηματογραφίας δίπλα σε γραφίτι, δίπλα σε τοιχογραφίες, πατήματα, μάχες κτλ. Αναρωτιέται κανείς γιατί όλα αυτά υπάρχουν σε τέτοιο εύρος και σε τέτοια έκταση στα Εξάρχεια. Αν δει κανείς τα γκράφιτι που κατακλείζουν τους στίχους και το ένα διαδέχεται το άλλο με πολύ γρήγορους ρυθμούς, καταλαβαίνει ότι αυτή η τύχη είναι ζωντανή, γιατί ο κόσμος που μένει ή κυρίως που περνάει από εδώ θέλει αυτόν τον τόπο να είναι ζωντανό. Τύχη. Οι τύχοι στα Εξάρχεια δεν με αφήνουν να κοιτάζω το δρόμο. Θα χαθείς, αλλά θα έχεις γράψει σε μία βίβλο. Οι τύχοι λένε την ιστορία των ανθρώπων που έχουν περάσει από εκεί και αφήσαν το αποτύπωμά τους.
Το γκραφίτι είναι το τατού στο δέρμα της πόλης. Το σκεφτόμουν να κάνω ένα τατουάζ, δεν έχω κάνει ακόμα. Θα έγραφα μάλλον κάτι. Τι θα έγραφα? Νομίζω ότι θα έγραφα κάτι που θα μου έκανε να θυμάμαι να μην περάσω από την απέναντι πλευρά. Πήγα στην Κηφισιά, άκουγες μαστόρους, ντακαντούκα του σφυρί και σκυλιά και ένα κόκορα. Δεν μ' αρέσει εμένα αυτό, εμένα μ' αρέσει να ακούω ανθρώπους να φωνάζουν, τα αυτοκίνητα, μου γεμίζει τη ζωή. Ας μην είναι μέσα στο σπίτι μου, ας πούμε, να νιώθω ότι υπάρχει κόσμος στην κύριο μου. Η ιστορία αρχιτεκτονικής και γραφής είναι μια πολύ παλιά ιστορία. Στην αρχαιότητα, στην Αίγυπτο κατεξοχήν, η γραφή ήταν οργανικό στοιχείο, θα λέγαμε, της διακόσμησης των εξωτερικών τοίχων, ναών ή άλλων επίσημων κτισμάτων. Και επιτελούσαν, εκτός από μια αισθητική λειτουργία, οι επιγραφές, οι εγχάρακτες, οι σκαλιστές, επιτελούσαν και ένα συχνά προπαγανδιστικό σκοπό, εξυμνώντας τη δόξα ή τις νίκες του Φαραώ ή διάφορα άλλα ιστορικά γεγονότα. Τα γκράφιτι στις μέρες μας επιτελούν μια εντελώς αντίστροφη λειτουργία. Δεν είναι η φωνή της επίσημης εξουσίας, αλλά είναι μια φωνή κατά τεκμήριο ενάντια στην όποια εξουσία ή στην επίσημη εξουσία. Είναι αντίδραση. Σε άλλες περιοχές μπορεί να κρύβεται. Μπορεί να εκφράζεται στην καρέκλα κάποιου ψυχαναλυτή. Εδώ όμως υπάρχει μια διαρκής έκθεση. Θυμάμαι μια περίπτωση έξω από την πολυκατοικία που έμενα στα Εξάρχεια, πριν αρκετά χρόνια, ένα πιτσιρίκι μαθήτρια που δεν ξέρω τι πρόβλημα είχε, καθόταν στα σκαλιά της πολυκατοικίας και με ένα μικρό μαρκαδοράκι είχε γράψει δίπλα στο μάρμαρο της εισόδου «Θέλω να πεθάνω». Μάλλον δεν είχε πού να το πει ούτε στο δάσκαλό του, ούτε στους συμμαθητές του, ούτε στη μάνα του ή στον πατέρα του, δεν ξέρω όποιο ήταν το περιβάλλον του. Και αυτό και το εμπιστεύτηκε στο μάρμαρο. Μάλιστα έκλεισε τη συνομιλία λέγοντας ότι προχωράμε καλά. Να σε ευχαριστήσουμε πολύ. 2 χρόνια, κυρίες και κύριοι, μετά τη δολοφονία του 15χρονου Αλέξη Γρηγορόπουλου, η εκπαιδευτική κοινότητα τίμησε τη μνήμη του με συλλαλητήρια και πορείες. Δεν έλειψαν όμως και τα επεισόδια στο περιθώριο των συγκεντρώσεων που προκάλεσαν ομάδες νεαρών κουκουλοφόρων. Προκάλεσαν φθορές σε τζαμαρίες καταστημάτων, τραπεζών και σε στάσεις λεωφορείων και συγκρούστηκαν με τους αστυνομικούς με αποτέλεσμα να υπάρξουν μικροτραυματισμοί. Βασικά στα Εξάρχεια δεν χρειάζεται να ανοίξει την τηλεόραση για να δεις τι έχει γίνει. Είσαι εσύ είδηση, είσαι εσύ πληροφορία. Και αυτό είναι βαρύ τίμημα πολλές φορές. Να φανταστείς ότι όταν είδα γεγονότα από την τηλεόραση στα οποία ήμουνα μέσα, φοβήθηκα επειδή τα είδα την τηλεόραση. 2 χρόνια μετά την εμψυχρό, όπως έκρινε πρόσφατα και η δικαιοσύνη, δολοφονία του 15χρονου Αλέξη Γρηγορόπουλου, μαθητές πλησίαζαν το μνήμα του στο νεκροταφείο Παλαιού Φαλήρου με λουλούδια στα χέρια. Άλλοι για να συμπαρασταθούν στους απαρηγόρητους γονείς και άλλοι για να αφήσουν σημειώματα γεμάτα οργή και συγκίνηση.
Η αστυνομία βρίσκεται μόνιμα κάτω από το παράθυρό μας. Νιώθεις το βλέμμα τους συνεχώς πάνω σου. Σε κάνουνε άθελά τους θελημένα, δεν ξέρω, να διεκδικείς την καθημερινότητά σου. Ψάχνουν να βρουν λόγο ύπαρξης σε κάθε γωνιά αυτής της περιοχής. Η θέα τους με εξοργίζει και μου πληγώνει τα μάτια. Και στο παρελθόν αλλά και τώρα αυτό το λεγόμενο άβατο των εξαρχείων και μια μορφή του τείχους των εξαρχείων είναι και το γεγονός ότι οι είσοδοι στα εξάρχεια είναι φραγμένοι με κλούβες και με δημιουργίες των μάτων σε μόνιμη βάση καθημερινή εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Μου είπαν να πάω να πάρω βελόνες και νήματα και να πάω να μάθω στη τέος του Γερουλάνου που ήταν και έχει γίνει αυτό το οικόπεδο, Τζαβέλα λέγεται αυτός ο δρόμος, πώς λέγεται. Να πάω να μάθω τους ανθρώπους της νέας, ας πούμε, πλέξιμο. Διαγωνίως με το χημείο, Χαριλάου Τρικούπη και εκεί. Λοιπόν, πήγα εκεί πέρα και έδειξα. Έμαθαν και έπλεκαν. Ο ένας λέει θα πλέκω για να κόψω το τσιγάρο. Ο άλλος λέει θα πλέκω για να θυμάμαι τη μαμά μου και ο άλλος δεν θυμάμαι γιατί, πάντως οι τρεις μάθανε. Βασικά νομίζω ότι υπάρχει μία συγγένεια στον κόσμο που μένει στα εξάρχεια. Ανάμεσα τέλος πάντων σε όλο αυτόν τον κόσμο που ζει εδώ. Οι σχέσεις σου δίνουν την εντύπωση ότι είναι πιο έντονες, ότι γίνεται αρκετά εύκολα παιχνίδι. Είναι ένας τόπος μυστηριώδης που σε καλεί να τον ανακαλύψεις και με αυτή την έννοια ερωτικός. Το κορίτσι που ηλεκτρικά αναβοσβήνει τσίτσιδο σε ταμπέλα από νέων μπορεί και να είναι της πόλης μας το κορυφαίο μνημείο. Κάπως έτσι
σε γκράφιτι ανοιξιάτικο, εξάρτημα, προς Μεγάλη Πέμπτη. Είδα ένα παράξενο, δεν ήταν γκράφιτι, είναι αυτό που θα λέγαμε ντιπίντι. Μια ζωγραφιά, μαύρος ο τοίχος και πάνω στο τοίχο ξαπλωμένη μια κάτασπρη Αλεπού. Ήθελα να δω το νόημα αυτής της ζωγραφιάς, η άσπρη Αλεπού στο μαύρο φόντο. Μετά από 2 μέρες, στο διπλανό τοίχο, είδα τη συνέχεια αυτού του γκράφιτι, αυτής της ζωγραφιάς. Είχε περάσει πάλι ο ίδιος νεαρός, έτσι μου είπαν, και ζωγράφισε στον άσπρο τοίχο μια μαύρη Αλεπού με μοβ ουρά. Τι εννοούσε αυτός ο άγνωστος νέος που άφησε τις αλεπούδες του και υπάρχουν ακόμα μέχρι σήμερα στην Θεμιστοκλέους?